καντάρια λάχανο πόσους ντολμάδες βγάζουν? Και πώς τον λένε τον ποταμό? Και καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση, σχεδόν στην συγκινητική θέση, να σας πούμε ότι μαζί μας είναι εξαίρετοι καλλιτέχνες, άνθρωποι του πνεύματος, της τέχνης, του θεάτρου, της τηλεόρασης, γενικά άνθρωποι, πάνω απ' όλα άνθρωποι, διότι αυτά τα λεφτά που θα κερδίσουν, σηκώνομαι πάνω, το λέω για την κάμερα, με ακολουθείς, ευχαριστώ. Αυτά τα λεφτά που θα κερδίσουν αυτοί οι υπέροχοι άνθρωποι θα τα διαθέσουν σε ένα σκοπό και δεν θα τα τσεπώσουν να πάνε να τα πιούνε σε όποιο μπαρ βρούνε μπροστά τους. Ποιοι όμως είναι αυτοί οι υπέροχοι άνθρωποι? Ξεκινάμε καταρχήν με μια έτσι συνολική ονομασία. Θα τους πούμε εδώ, θα βρεις το δάσκαλό σου. Πάρτε και τους τρεις έτσι. Ευχαριστώ. Ο Τόμι, Δήμητρα και ο Χάρης. Και με μια συνοπτική διαδικασία η Βαρβάτη. Έτσι. Η Θοδώρα, Χριστίνα, Ευαγγελία. Οι Βαρβάτες. Αυτοί οι δύο λοιπόν, δάσκαλοι και Βαρβάτη, θα κόνταροχτυπηθούν με την καλή έννοια πάντα. Η Ιθάκη έχει 2.000 ευρώ. Παιδιά, πρέπει να φτάσετε στην Ιθάκη. Είναι καιρός που δεν μπαίνει κανείς στην Ιθάκη, έτσι. Ξέρετε, ξεκινάτε από εδώ και φτάνετε εδώ. Αυτός είναι ο στόχος σας. Μάλιστα. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπείτε στην Ιθάκη. Θα μπείτε? Ναι. Εμείς θα μπούμε στην Ιθάκη. Τέλος πάντων, ό,τι πήρατε. Και το ταξίδι προς την Ιθάκη καλό είναι. Καλά, είναι φιλοσοφικό. Λοιπόν, εδώ θα τεθεί ένα, θα κάτσω τώρα και θα φιλοσοφήσω. Εδώ τίθεται ένα θέμα φιλοσοφικό, γιατί το ταξίδι μετράει. Εμάς δεν μας αφορά ο νικητής. Εντάξει. Και τώρα θα δείτε την ανωτερότητα αυτών των ανθρώπων, πόσο θα φερθούν οι ηττημένοι στο τέλος. Θα δείτε οι ηττημένοι. Γέλα, είναι προφανές ότι θα ξεκινήσουν. Τι κατάλαβες? Από ποιο? Τώρα θα δεις εσύ. Περίμενε από ποιο. Περίμενε. Τι σημαίνει η ιταλική φράση? Έλα. Apprima vista. Ho visto un'ombra luminosa, ho capito che qualcosa ci inseguiva. Πες εσύ τώρα τι κατάλαβες. Να κάνω μετάφραση. Τι θα πει γρήγορα, με θα πρώτη χάσετε. ματιά. Έλα παιδί μου, ναι, μπράβο, από την πρώτη ματιά. Les chansons, les parlons. Και οι δύο. Εσύ λέει oui, δεν είμαι αυστηρός άνθρωπος, αλλά είμαι πολύ δίκαιος. Άκου να δεις. Πες Δημήτρουλα. Το είχατε. Το είχαμε. Το είχατε. Δηλαδή τα είχατε όλα τα. Το φοβηθήκανε. Εντάξει, πρώτη φορά. Είσαι δίκαιο, το φοβηθήκανε. Αλλά πήγανε πάρα πολύ καλά.